Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο ιδρύθηκε το 1836 και είναι το σημαντικότερο ανώτατο τεχνολογικό ίδρυμα της Ελλάδας. Είναι καταξιωμένο μέσα από το υψηλό εκπαιδευτικό του έργο και τις πολλές γενιές επιστημόνων μηχανικών. Επιπλέον, είναι σήμα κατά τεθέν της Αθήνας ως πυλώνας δημοκρατίας στη σύγχρονη ιστορία της χώρας. Πρόσφατα, το Πολυτεχνείο γέμισε ασπρόμαυρο γκράφιτι, προκαλώντας σοκ και μελαγχολία όταν κάποιοι θέλησαν να εκφραστούν καταστρέφοντας τις όψεις του διαχρονικού μνημείου. Η Vivechrom, μέλος της Akzo Nobel, της μεγαλύτερης εταιρείας χρωμάτων στον κόσμο, ευαισθητοποιήθηκε και προσφέρθηκε να συμμετέχει ενεργά στην αποκατάσταση του Πολυτεχνείου, προσφέροντας δωρεάν τα κορυφαίας ποιότητας ακριλικά χρώματα Vivecryl και την τεχνογνωσία της για να επανέλθει το Πολυτεχνείο στην αρχική του μορφή. Ως η μεγαλύτερη εταιρεία χρωμάτων στην Ελλάδα, η Vivechrom συμβάλλει υπεύθυνα, προσθέτοντας χρώμα στην καθημερινότητα και ομορφαίνοντας την πολύπαθη μα και ανθεκτική πόλη μας, την Αθήνα. Εδώ και 83 χρόνια βάζουμε το χρώμα στη ζωή σας. Σας ευχαριστούμε που είστε δίπλα μας. Vivechrom. Let's color.